Χαίρετε. Χαίρετε. Ο κύριος Δημητρίου είναι εδώ? Βεβαίως, περάστε. Μας αφήνετε λίγο μόνος? Πώς ξέρεις τώρα ότι ο Ντίνος που θα πάει στο γιο του θα λύσει και το πρόβλημά του και δεν θα το διαγράψουμε? Στοίχημα ότι έχει πάει κιόλας. Αγαπημένοι μου φίλοι, να σας γνωρίσω το γιο μου. Γιώργος Δημητρίου, αρχιτέκτο. Ξέρω πάρα πολύ. Παναγής, υπογράφος. Γεια σας. Εγώ, Παναγί, δεν αντέχω άλλο. Έχουμε βιβλιοζήλη σε όλο τον κόσμο. Με εκθέτει συνέχεια. Τι κούκλα, επειδή σε γουστάρω. Δεν με βλέπεις πουλό. Αχ, αυτό που σου λέω. Οι σωστοί άντρες είδες τι κάνουν. Τι άλλο? Ο Μιχάλης. Ποιος είναι ο Δεν το παιδί? θα σε έχω κάνει. Τι να σου πω, κάτι παραπία. Γιατί? Μαρνέρη Κατερίνα, η αντιδήμαρχος που θα σας παντρέψει. Τώρα πλέον είστε παντρεμένοι. Σας εύχομαι ολόψυχα κάθε ευτυχία. Να ζήσετε ευτυχισμένοι. Ευχαριστούμε. Ξυπνάς και να έχεις κάποιον δίπλα σου. Εμένα θα μου πεις. Μέχρι τώρα ξύπναγα και δεν με χωράγει το κρεβάτι. Τώρα δεν θέλω να σηκωθώ. Σηκώ όμως, θα αργήσουμε. Οι άλλοι θα έχουν αρχίσει ήδη να τρώνε. Δεν θέλω καταπίεση, Αναστασία. Πάρε χρόνια που έκανες στο στρατό. Πόσο γούστο φύγε. Ευχαριστούμε, Βαρβάρα μου. Μαξιμάδι θέλει. Ναι. Όλο ναι είσαι. Πώς θα το φας το παξιμάδι? Με τι δόντια, είναι σκληρό. Το βάζω μέσα στο γάλα και κάνω παπάδες. Σωστό. Αλλά τι ο Σπύρος που κάνει και παπάρες. Ο Μιχάλης και η Αναστασία δεν ήρθαν ακόμα, ρε. Ναι, τα πιτσουνάκια μου. Ξέρετε τώρα πώς σημαίνει ο Παντρέα? Ξέρουμε. Και το πρωί όσο να είναι, ξυπνάς πιο κεφάτος για τέτοια. Έλα. Πάνω στην ώρα. Για σας λέγαμε. Τι λέγαμε? Ο Παναγής εδώ έλεγε. Τι έλεγα, τίποτα δεν έλεγα. Ελάτε, καθίστε. Παιδιά. Λοιπόν, για πέστε μας, πώς πάει ο έγαμος βίος? Πολύ ωραία. Φέρετε. Καλέ, σταματήστε. Τι είναι αυτά που λέτε στους ανθρώπους πρωί-πρωί? Αφήστε τους στην ησυχία τους. Τι λέμε, Ευαγγελία μου? Φυσιολογικά πράγματα λέμε. Καλά, πάμε, Αναστασία, γιατί μας πήραν στο ψηλό οι φίλοι μας. Εσείς τώρα τελευταία όλο φεύγετε. Πού πάτε? Για τη βόλτα. Καλή διασκέδαση. Φεύγουνε. Ναι.
εξυπηρετήσω? Θα μας δείξετε δαχτυλίδια. Για κυρία πρόκειται. Για κυρία. Γοητευτική και σοβαρή κυρία. Βεβαίως. Διάλεξε. Όποια θέλεις. Κυνήγησε την. Κυνήγησε την και ετοίμασέ την για την υπόλοιπη ζωή της. Θα την κυνηγήσω την Τίτα, ναι. Αλλά για μένα, επειδή μου αρέσει. Όχι για να πάρει εκδίκηση σωράγια από την οικογένειά της. Ένα τηλέφωνο χτυπάει. Άστο να χτυπάει. Θα το σηκώσουμε. Από εδώ μέσα ακούγεται. Από εδώ μέσα. Σαν κινητό είναι. Κινητό. Καλημέρα, Καρλώτα. Καλημέρα, κυρία. Ο Ναντί το έφαγε πρωινό. Όχι, κυρία Βικτόρια, δεν έχει κατέβει ακόμα. Θα πρέπει να κοιμάται ακόμα μετά το χθεσινό μεθύσι. Μίλησε υπερβολική, Καρλώτα, και πήγαινε να κάνει τις δουλειές του. Α, πάντα υπάρχει μία. Εμπρός! Ναι, εμπρός! Τι φωνάζεις, άνοιξε το. Πού δεν τα ανοίξω. Δεν έχει ένα πράσινο κουμπί. Ναι, έχει. Εμπρός! Μπρος! Ναι, ναι, παιδί μου, εγώ είμαι, μ' ακούς? Πού είσαι τώρα? Θα με μαλώσεις Τι? εσύ τώρα? Φωνάζω για να μ' ακούσεις. Α, αν φωνάζω σιγά μ' ακούς πάλι. Ωραία. Εμπρός, ναι. Δεν σ' ακούω. Δεν σ' ακούω καθόλου. Εμπρός. Ανάθεμα τεχνολογία σας και τα κινητά σας. Φτού. Μπάμπη. Πια που το βάλατε? Έλα σήκω, πάμε βόλτα. Ναι, σήκω και εσύ. Θα πάμε βόλτα. Δεν μπορώ, κούκλα μου, περιμένω τηλέφωνο από το γιο μου, από το Παρίσι, δεν μπορώ. Αν τις βλεκείς, Παναγί μου, είναι δυνατόν. Αφού είναι κινητό, όπου και να είσαι θα σε βρει. Μα καλά σου λέει, έλα βρε Παναγί. Και εσύ σήκω, πάμε βόλτα. Ρε παιδάκι μου, τι σας έπιασε τώρα? Εδώ πέρα δεν είμαστε πολύ ωραία. Με τη ζέστη μας, με την εφημεριδίτσα μας. Θα πάμε βόλτα και θα πείτε και ένα τραγούδι. Γιατί δηλαδή ο Μιχάλης την πηγαίνει κάθε μέρα περίπου την Αναστασία. Αν δεν μας πάτε εσείς, θα πάμε μόνες μας. Και ξέρετε τι σημαίνει δύο γυναίκες μόνες τους? Ό,τι ήθελε προκύψει. Λοιπόν. Από τότε που σε γνώρισα στο σπίτι της Φίλη. Όχι, τι παιδί. Σε σκέφτομαι σήμερα. Θα σου δώσω και τι κάνει. Ένα παλιό κρύο. Πώς σου φαίνεται? Ωραίο είναι. Αλλά γιατί να δώσουμε τόσα λεφτά? Τι σημασία έχουν τα λεφτά? Τίποτα δεν υπάρχει πιο ακριβό από σένα. Πάντως δεν είναι σωστό. Πρέπει και εσύ μια μέρα να πάρεις την Ευαγγελία και να βγείτε καμιά βόλτα. Επειδή με κοιτάς. Λέω τίποτα παράλογο. Κάθε καημένη όλη μέρα εκεί πέρα και πλέκει. Άμα, μην το λες. Και έξω βγαίνει και στα αδέλφια της πηγαίνει. Άλλο είναι να της πεις εσύ να βγείτε έξω. Και γιατί δεν είσαι λες εσύ? Γιατί σε σένα έχει αδυναμία. Εσύ πρέπει να την καλέσεις. Το λες σαν να είναι το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο. Αχ, τι ωραία που περάσαμε, περπατήσαμε, μια χαρά ήτανε. Αναπόλυσε το ποδαράκι μου. Μα δεν περπατάς καθόλου και αυτό τα παθαίνεις αυτά. Καλά σου λέει γκρινιάρη. Έλα πάμε μέσα. Γεια σου Βαρβαρούλα, γεια σου. Καλώς τους. Άντε προχωράτε και αφήστε τα λόγια, άντε. Δεν μου λες. Τι διαβάζεις, Άρλεκιν? Όχι, ένα μυθιστόρημα, το Περηφάνεια και η Προκατάληψη.
2 μέρες παντρεμένοι. Ο Μιχάλης είναι υπέροχος άνθρωπος. Νομίζω πως τώρα πια μπορώ να πω με βεβαιότητα ότι για όλο το κόσμο, κάπου σε μια γωνιά, υπάρχει κρυμμένη λίγη ευτυχία. Ναι. Καλά που σε βρήκα. Θέλω να σου μετρήσω την πλάτη. Τι κάνεις πάλι, Χριστιανή μου? Σου φέρω μια πολύ ωραία ζακέτα. Για να στάσω εδώ να δούμε. Μάλιστα. Τι έχεις, γιατί είσαι προκομμένη? Τίποτα. Κάτι σκεφτόμουν και σου γεννήθηκα. Ξέρεις πόση μοναξιά έχω ζήσει? Μοναξιά και φόβο. Και ξαφνικά όλα άλλαξαν στη ζωή μου. Μα κανέναν δεν αφήνει ο Θεός. Κανένα. Αυτό σκεφτόμουν. Ποτέ δεν πρέπει κανείς να απελπίζεται. Πάντα μπορεί να παρουσιαστεί κάποιος τόσο απλός στο χέρι. Έτσι γίνεται. Άλλοι συναντούν κάποιον στη ζωή τους. Άλλοι τραβάνε το δρόμο τους μόνοι. Σημασία έχει να νιώθεις ευτυχισμένος. Αυτό μόνο. Καλά εδώ μέσα είστε στεχωμένες και φάγαμε τον κόσμο να σας βρούμε. Τι κάνετε εδώ? Ήρθα να τις πάρω μέτρα για την ζακέτα που τις πλέχω. Ωραίο χρώμα. Σ' αρέσει? Πω. Καλά, τι βλέπω? Βλέπω καλά, με γελούν τα μάτια μου. Καλά βλέπεις. Τι βλέπετε? Ωραία, το δαχτυλίδι. Τι ωραία που είναι. Ποιος το πήρε? Ένας εφοπλιστής, καψούρτης. Ποιος θα της το πάρει, μπορεί, ο άντρας της, ο Μιχάλης. Σήμερα στο πήρε. Σήμερα προλίγου. Ήθελε όνει και καλά να ξοδευτεί. Φαίνεται ακριβό, Πολύ ωραία είναι. Σπουδαίος όμως, κύριος, πού είναι τώρα? Είχε κάτι δουλειές. Όλο σε κάτι δουλειές είναι τώρα τελευταία. Δεν μου λες? Σου λέει τουλάχιστον που πάει, ξέρεις που πάει? Ναι. Μπράβο, ωραία, αυτό έχει σημασία. Μη μας τσιλιπουρδίσει τώρα. Περάσαμε πολύ ωραία. Είχε μεγάλη πλάκα. Ας την πλάκα. Πρέπει να τελειώνει αυτή η ιστορία. Όλοι με ρωτάνε πού είσαι και πού είσαι. Κάνω λίγη υπομονή, 2 μέρες ακόμα, μεθαύριο. Επιτέλους. Κοίτα, θα αναλάβεις εσύ όλη την οργάνωση. Να μην ανακατευτώ εγώ. Και με τη μεταξά εσύ να μιλήσεις. Αλλά μην πεις τίποτα σε κανέναν και χαλάσει η έκπληξη. Είσαι καλά. Το κρατήσαμε τόσο καιρό μυστικό και θα το πω τώρα. Πού πας? Στον μπάνιο. Δεν πας πουθενά. Καλώς είμαι. Κούκλος. Με στενεύουν τα παπούτσια μου. Φτού! Πού πάμε τώρα? Εγώ δεν θέλω να πάω. Παπα, τι μίζερος άνθρωπος που είσαι. Στο θέατρο θα πάμε. Δεν θέλω. Ούτε εγώ θέλω να πάω. Πονάει μέσα. Μα τι γκρινιάριδες που είστε εκεί δύο. Βρε μπάμπη μου, θα πάνε όλοι στο θέατρο και εμείς θα κάτσουμε εδώ πέρα μέσα μόνοι μας σαν τους μακούφιδες. Βαριέμαι στο θέατρο. Τι είπες, Παναγί? Όχι, γιατί αυτό είπα να ξέρω εγώ. Πιο καθαρά, γιατί δεν σε ακούω. Είπες ότι δεν σ' αρέσει το θέατρο. Όχι, είπα πού πάμε τώρα, δεν ξέρω, αυτό είπα. Βλέπω μαζευτήκαμε, έτσι. Σχεδόν. Βρε παιδιά, δεν μας είπαν τι είναι αυτό που θα πάμε να δούμε. Δεν μας λένε έκπληξη. Δηλαδή έτσι, στα τυφλά. Δεν ξέρουμε τι θα δούμε. Γιατί κάνεις έτσι, βρε παιδί μου? Το θέατρο είναι ωραίο πράγμα. Τους βλέπεις τους ηθοποιούς εκεί πέρα μπροστά σου, ζωντανούς, κλαίνε, γελάνε. Αλήθεια, υπάρχει αλήθεια, δεν υπάρχει ψέμα. Αχ, και δεν είναι μόνο αυτό. Τουαλέτες, σκηνικά, μπαλέτα, μουσική. Το θέατρο είναι μαγεία. Ξέρεις, Ρόζα, το θέατρο που θα πάμε να δούμε σήμερα είναι τελείως διαφορετικό. Πάμε? Πάμε. Πού είναι ο Μιχάλης? Τι γλίτωσε ο Μιχάλης. Πάμε και θα δείτε. Τι σου λέγα? Στενά τα έχουν φτιάξει τα καθίσματα, δεν ξέρω πώς να βολευτώ. Πρώτη φορά βλέπω τέτοιο θέατρο. Εγώ αλλιώς τα ξέρα τα πράγματα. Καλέ, το έριξες κι εσύ στην κρίνα. Ποιοι παίζουνε, ξέρετε? Ερασιτεχνική παράσταση είδαμε να δούμε. Σταματήστε. Ερασιτεχνική είπες. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει που δεν ξέρω τι θέλω. Έχει suspense.
Είχαμε πάει στο χορό. Και μας διώξαν από εκεί. Από εκεί. Πολύ έξυπνο. Και δεν μου λέτε, περνάτε όλη την ημέρα σας εκεί κάτω. Δεν βγαίνετε καμιά βόλτα στον καθαρό αέρα. Γιαγιάκα. Για μας τώρα μια μόνο βόλτα υπάρχει. Εκεί που θα μας φάψουν. Είναι αστείο να μιλάς για βόλτες και ταξίδια σε οίκο ευγυρίας. Από εδώ που είμαστε μόνο ένα ταξίδι πρόκειται να κάνουμε. Το πιο γρήγορο και το πιο ελπιδοφόρο. Και οι δικοί σου σε φέραν εδώ μια τέτοια μέρα, αντί να σε βάλουν στη μέση του τραπεζιού και να πούν με μια φωνή: κοιτάξτε τι όμορφη που είναι η γιαγιά μας. Είναι η πιο ωραία της συντροφιάς. Ας πιούμε στη λιγάκι. Θα σε σκοτώσω! Καλά να πάθεις. Να πάψεις επιτέλους. Μπράβο, μπραβίσιμο. Τι ακούσαμε? Δώστε μου το βιβλίο μου, σας παρακαλώ. Να δω ποιο βιβλίο είναι αυτό. Το Θεέ μου. Κι άκουγες έτσι ήρεμα μουσική πετώντας ένα τέτοιο βιβλίο. Ξέρεις άραγε τι πέταξες? Δώστε μου το βιβλίο μου. Είναι ο παίκτης του Φιόντορ Ντοστογεύσκη. Το πιο μυστικιστικό βιβλίο του Φέδια. Και εσύ το πετάς σαν να είναι κανένα σκουπίδι. Δεν έχεις το Θεό σου, γιαγιά. Άκου να μου το πετάξει πάνω μου. Δώστε μου το βιβλίο μου. Τώρα μέσα το θέλω τώρα. Πάντως κι αν ακόμα είσαι διάσημη, εγώ δεν σε γνωρίζω. Δεν πάω στο θέατρο συχνά παρά μόνο σε μπειραρίες. Κοίτα λοιπόν πασχέντσα που μας βγήκε. Εσύ είσαι ηθοποιός, αγαπάς το Φέδια και κουβαλάς μαζί σου το πιο αγαπημένο μου μυθιστόρημα. Και εγώ φιλοσοφούσα όλον αυτό το. Σου είπα, γιαγιά, ότι είμαι ιδιοφυΐα. Δεν πειράζει που σε φωνάζω, γιαγιά. Απέναντίας. Είναι απαραίτητο να το ακούω όσο πιο συχνά γίνεται. Αλλιώς ξεχνάω επικίνδυνα την ηλικία μου. Κρίμα που δεν έπαιξες στον κινηματογράφο. Έχεις κάτι πόδια. Σαν της Μάρλεν Ντίτριχ. Αλλά μην γελάς, δεν πρέπει να μου φέρετε σαν να ήμουν τρελός. Άλλωστε νομίζω πως κατάλαβες ποιος βρίσκεται κάτω από τον τιβάνι. Ή μήπως δεν κατάλαβες? Εγώ είμαι ο Φέδια. Ποιος Φέδια? Ο Ντοστογεύσκη. Είχαμε πάει στο χορό. Και μας διώξαν από εκεί. Από εκεί. Ο Μιχάλης! Ο Μιχάλης. Ποιος? Ο Μιχάλης. Εσείς είσαστε ο Ντοστογεύσκη. Πρώτα να σας απαγγείλω κάποιους στίχους. Όταν σας συνάντησα πρώτη φορά, ζωντάνεψαν ξανά μες στην ψυχή μου όλα τα περασμένα. Να σας πω κάτι. Γιατί εγκαταλείψατε τη φωλίτσα σας? Από τότε άρχισα να σκέφτομαι ποιος ήμουν προτού να γίνω εγώ. Εσύ για παράδειγμα τι ήσουν, γιαγιάκα? Εγώ, μπορεί αρκούδα ή πιγκουίνος. Πάντως κάτι πολύ αστείο ή παράλογο. Παράλογο. Είσαι πανέμορφος. Μπορεί να ήσουν ένα όμορφο πουλί του παραδείσου ή καμιά όμορφη παγώνα. Συγγνώμη, συνήθως αφαιρούμε όπως όλοι οι ψυχοσικοί. Όταν αυτός γονάτισε να τη βοηθήσει να βγάλει από τα πόδια της αυτά τα υπέροχα βοτίνια. Τα πόδια της μέσα στα χέρια του. Μάλιστα, τα πόδια όλα αυτά, αλλά μόνο πάνω στη σκηνή. Αν δεν δέχεται τίποτα, φτάνει στο τομάρι. Καμπρατζή, στη ζωή ήμουν πολύ σεμνή, πάρα πολύ σεμνή. Όπως και η Άννα Γρηγόριευνα καθήκη. Εγώ ήμουν πάντα διάφορη για τα στολίδια. 30 ολόκληρα χρόνια φορούσα μία μπλούτσα, μία φούστα, ένα μπερέ και κάτι σπορ παπούτσια γιατί μου αρέσανε πολύ. Και με αυτά πήγαινα και στα παλάτια και στην εκκλησία. Μπράβο. Βλέπω ότι και εσύ κατασκόπευες τον άντρα σου. Όπως και η Άννα Γρηγόριευνα, φιλαράκο. Η Άνια μου όμως ποτέ δεν λυπήθηκε τον εαυτό της. Εμένα λυπόταν. Ακούστε κύριε, εγώ ποτέ μου δεν παρακάλεσα να μου δώσουν ρόλους. Η Πολίνα, ίδια η Πολίνα. Όχι, η Άννα Γρηγόριευνα πάει και τέλειωσε. Μα άσε με. Και μ' αρέσουν τόσο πολύ αυτές οι σκηνές του αποχωρισμού. Λένε ότι αυτές με καθιέρωσαν εμένα. Άι, τώρα πια δεν μπορώ να κάνω πίσω. Άνια Γρηγόριευνα, λοιπόν. Ωραία. Λοιπόν, είπαμε γριά. Το 1910, το 1910
Ζώντας σε μια απόλυτη μοναξιά, όλο και λιγότερο έφερνα στο νου και την ψυχή μου τα περασμένα. Ξαφνικά ακούω μια κραυγή. Τρόμαξα. Σκέφτηκα θα μπλέξω σε καμιά ιστορία, θα με χτυπήσουν, θα μου πάρουν το μπουκάλι και έτρεξα μακριά. Τότε ακριβώς άρχισε να πέφτει χιόνι. Ύστερα έβγαλα το μπουκάλι και άρχισα να πίνω. Και τότε ντράπηκα. Πικράθηκα. Και εκεί τραγούδισα και χόρεψα τσιγκάνικα τραγούδια. Λα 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 λα. Για μην κουράζεις. Και πότε έπαψες να ελπίζεις? Μα τι λέτε, Εφέντια, φίλε μου. Και τώρα ακόμα ελπίζω. Αν σας ομολογούσα τον ερωτά μου και σας πρότεινα να γίνετε γυναίκα μου, τι θα απαντούσατε? Θα απαντούσα ότι σας αγαπώ και θα σας αγαπάω σ' όλη μου τη ζωή. Σ' όλη τη ζωή. Πες καλύτερα σ' όλες μου τη ζωή. Εμπρός, λοιπόν, πρέπει αμέσως τώρα να παντρευτούμε. Κρίμα, καταστρέψατε το παιχνίδι μας. Ο Φέντια! Δεν είναι εδώ, Φέντια! Ποιος είμαι εγώ? Ο Φέντια είναι. Σας είπα δεν είναι εδώ! Ο Φέντια! Εγώ είμαι ο Φέντια. Μη χτυπάτε! Πονάει το κεφάλι μου! Άνια, με παίρνουν. Με περνάνε από την μεγάλη πύλη. Άνια, περίμενε με όπως με περίμενες πάντα. Θα γυρίσω. Άνια, μίλα τους. Πες τους για το θάνατό μου. Άνια. Να τον άραγε αυτός. Είχαμε πάει στο χορό. Και μας διώξαν από εκεί. Παναγία, τι λες? Πολύ μ' άρεσε. Κρυφό ποταμάκι ο φίλος μας ο Μιχάλης. Δεν το ξέρω ότι είναι και ηθοποιός. Γιατί γελάς εσύ? Που η Ρόζα ήθελε κουστούμια, μπαλέτα, σκηνικά. Πώς ο Μιχάλης στο θέατρο, Τώρα που θα έρθει θα σας τα πει. Πάντως εμένα πολύ μου άρεσε, έπαιζε αληθινά. Μωρέ, έχεις δει ποτέ κανέναν ηθοποιό να παίζει ψεύτικα? Πάρα πολλούς αλλάξει, τώρα μην έρθεις να σας λέω. Να, κύριος Μιχάλης. Μπράβο Μιχάλη μου, ωραία έκπληξη ήταν αυτή. Ωραία παίζει ρε παγάσα. Και δεν μου είχες πει τίποτα. Ντρεπόμουν, μωρέ. Τι να πω, φοβήθηκα ότι θα με παίρνατε στο ψηλό. Από το σχολείο μου άρεσε το θέατρο. Ξέρεις πως έχω ανεβάσει πολλές παραστάσεις. Γι' αυτό μας έλειπες πουλάκι μου. Σας άρεσε το έργο? Μας άρεσε. Εγώ πολύ συγκινήθηκα. Και εμένα μου άρεσε, αλλά για να πω την αμαρτία μου, άλλα περίμενα να δω. Βέβαια, εσύ αν δεν δεις φτερά και πούπουλα.
πρωταγωνιστριά μας. Σας άρεσε? Καλημέρα κύριε Πέτρο, πώς έτσι νωρίς? Καλημέρα κούκλα μου, καλά. Δεν το έχεις ακούσει ότι οι γέροι κοιμώνται λίγο? Πάω μέσα τώρα που έχει ησυχία να διαβάσω λιγάκι. Τι διαβάζετε? Ο γονός μου το διάβασε και έχει τρελαθεί. Χάρι Πότερ λέει. Θέλω να το διαβάσω κι εγώ για να δω γιατί του άρεσε τόσο πολύ. Πηγαίνετε εσείς και θα σας φέρω εγώ ένα καφεδάκι. Ευχαριστώ. Γεια χαρά. Ας το καλό. Όλα τα ίδια και τα ίδια, βαρέθηκα πια, τίποτα δεν έχω να φορέσω. Μπα. Άρχισες να ενδιαφέρεσαι και για το τι θα φορέσεις. Δεν πάμε να ψωνίσουμε κάτι. Τρελάθηκες. Με τι λεφτά μου θα πάμε? Μην μου πεις τώρα ότι δεν έχεις και κανένα κομπόδεμα. Δεν είσαι με τα καλά σου. Όλες έχω 300.000 και αυτές για μια ώρα ανάγκης. 300.000. Τι να πω εγώ που έχω 154. Εν πάση περιπτώσει, λεφτά για ρούχα δεν έχω. Άκου να δεις τι θα κάνουμε. Ναι. Θα διαλέξει ένα φόρμα σου που σου αρέσει και θα κάτσω εγώ να στο μεταπίσω και να στο διορθώσω και θα στο κάνω μοντέλο. Τι δηλαδή? Πώς δηλαδή τώρα, πώς ξέρεις πως πιάνουν τα χέρια μου. Πού είναι, κάτι μου λείπει εδώ πέρα εμένα. Όταν γυρεύω κάτι ποτέ μου δεν το βρίσκω. Όλο πίτες πια στο εφαλουρί. Να το εντάξει. Να το έβαλα, πώς σου φαίνεται? Αχ, βρε μάνα μου, σκούρο είναι, πάρα πολύ σκούρο. Για να δω να σκεφτώ κάτι. Τι μπορεί να γίνει σε αυτό? Για κάνε μια στροφή να δω έτσι να. Ναι, λίγο, έλα, μπράβο, στύψε. Ναι, τα βρήκα! Τι βρήκες? Αυτό θέλει φως, μάνα μου. Θέλει φως. Εδώ πέρα εγώ έχω διάφορα πράγματα. Δεν πετάω τίποτα να το έχεις υπόψη σου. Τα μαζεύω όλα, κορδελάκια, τα πάντα. Έρχεται η ώρα που τα χρειάζεσαι. Καλή ώρα τώρα. Και να έχεις υπόψη ότι το άσπρο πάντοτε φωτίζει στο πρόσωπο. Ναι. Ένα σκουλαρικάκι, ξέρω εγώ τι, ένα γιακαδάκι. Και αλλάζει και το ρούχο και φωτίζει και όλο και νεάζει. Κουκλίτσα θα σε κάνω πάλι. Και εδώ πέρα θα σου βάλω και δύο κουμπάκια. Δεν σε αρέσει? Πώς φαίνεται? Μην το βλέπεις τώρα, θα το διορθώσω. Ωραία είναι, πολύ ωραία. Μπράβο. Τίποτα άλλο δεν το κάνω. Δεν μου λες, γιατί φόρησες και λέει αυτά τα σκουλαρίκια? Ή ποια να φορέσω? Αυτά που σου δώσε ο Παναγής. Δεν φοράω του Παναγί για να μην του δίνω θάρρος. Άντε καλέ. Άντε μωρέ, πήγαινε Ναι, να αλλάξεις. εντάξει. Άντε τρέχα. Και εγώ έχω να πιάσω δουλειά. Σόφο κάνει έξω. Κοκκίνησα να πιάσω τη μύτη σου. Βγήκα να πάρω εφημερίδα να δω τι κάνει ο θρύλος. Εσύ τι ομάδα είπαμε είσαι? Εθνική Ελλάδος. Α, κατάλαβα. Ιδέα δεν έχεις από ποδόσφαιρο. Βρε, άμα δεν είσαι μια συγκεκριμένη ομάδα, δεν ξέρεις ποδόσφαιρο. Η Εθνική Ελλάδα μου λες και πράσινο άλλο. Έτσι είναι, έχεις δίκιο. Έτσι όπως έχει γίνει το ποδόσφαιρο σήμερα και με τα συμφέροντα που υπάρχουν, οι ποδοσφαιριστές την έχουν χεσμένη την εθνική ομάδα. Τους καλούν να παίξουν και ένας κάνει τον άλλος, ο άλλος κάνει τον τραυματία. Κι ας είναι εθνική να πνίγεται. Καλημέρα, παλικάρια. Γεια καλά. Τι κάνει ο γάμος? Δεν ήξερα ότι μιλάνε και τα κάνουν μάκια. Εσύ, Θεσσαλονικός δεν είσαι? Δεν θα έπρεπε να είσαι παουκτζής? Κανονικά ναι, αλλά επειδή ο πατέρας μου ήταν πρόσφυγας, είμαστε οικογενειακός έξιδες. Α, δεν ήξερα ότι είσαι του Κόσπορος. Δεν ήξερα ότι είσαι ρατσιστής. Ρε εσύ, οι πρόσφυγες είναι Έλληνας 100%. Όταν ήρθα στην Ελλάδα οι ντόπιοι φορούσαν φουστανέλα. Σας έφερα τον πολιτισμό. Καλά ρε, δεν θα είπαμε και καμπούρι. Δίκιο έχει. Το Τουρκόσπορ είναι βαριά κουβέντα. Κύριε Παναγί, τι κάνετε εκεί? Πώς μπαίνεις έτσι μόλις ξαφνικά, με τρόμαξες? Θα μου πείτε τι κάνατε εκεί? Καρδιακό θα με κάτι, βλέπω τα πουλάκια απέναντι. Τα πουλάκια, από το μπαλκόνι κοιτούσατε. Ένας κότσιφας κάτσε στα κάγκελα και τον χαζεύω. Κότσιφας ή μπεκάτσα? Αλλά από ό,τι βλέπω, ούτε κότσιφας ούτε μπεκάτσα υπάρχει. Μια σουσουράδα υπάρχει.
Μην είσαι χαζή. Το μάτι είναι ωραίο πράγμα. Καλέ, σταματήστε, δεν τρέπεστε στην ηλικία σας. Γιατί κακό είναι. Οφθαλμόδουτρα κάνει. Πολύ καλημέρα σε όλους σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Πώς πάει ο Χάρι Πότερ? Ωραίο είναι, πλάκα. Ένας πιτσιρικάς που είναι μάγος, ξέρεις, με σκούπο, ραβδί, σκουπόξυλο. Γι' αυτό αρέσει το μικρό. Τι λες είσαι να σε πάρω μια παρτίδα? Όποτε θέλεις σε βλέπω. Μπάμπη μου. Σιγά. Γεια σας. Πάμε. Μπορείτε να τον πάμε στο δωμάτιο. Μετά να ειδοποιήσουμε την ταξάρα στη γιατρό. Μην βιάζεσαι. Τι έγινε, κύριε Μπάμπη? Η μέση του να φωνάξουμε έναν γιατρό, έτσι. Κυρία Μεταξά, χρειαζόμαστε έναν γιατρό. Ο Μπάμπης έπαθε η μέση του. Πού είναι το πρόβλημα? Την Τετάρτη θα έρθει ο γιατρός. Αυτό είναι έκτακτο περιστατικό. Α, έκτακτα περιστατικά δεν καλύπτουμε. Ας ξαπλώσει λίγο να ξεκουραστεί και την Τετάρτη θα τον δει ο γιατρός. Τι λέτε, κυρία Μεταξά? Ο άνθρωπος υποφέρει. Εάν υποφέρει τόσο πολύ, ας βρει δικό του γιατρό. Έτσι, μαλακά. Σάφος. Μήπως θα πρέπει να τον βάλουμε προύμητα? Λάθος, κανονικά στο πάτωμα πρέπει να το ξαπλώσουμε. Ναι. Καλύτερα να τον ξαπλώσουμε από τους πρόσφυγες στο πάτωμα. Όχι. Αφήστε με έτσι όπως είμαι. Ίσως βολευτώ έτσι καλύτερα. Θεούλη μου, τι πάθαμε. Όχι, δεν είναι τίποτα, Ελένη. Ξάπνιασμα στη μέση θα είναι. Κύριε Μπάμπη μου, πώς το πάθατε? Τι να το πάθει, παιδί μου, έσκυψε να πάρει το τάβλι και ξαπνιάστηκε η μέση. Έρχεται ο γιατρός. Όχι ο γνωστός, άλλον βρήκα. Αυτό είναι το φιδάκι. Θα ξεκινήσουμε από εδώ και θα καταλήξουμε εδώ. Άμα πέσεις σε σκάλα θα ανέβεις και θα φτάσεις εδώ. Άμα πέσεις όμως στο κεφαλάκι του φιδιού θα γυρίσεις πίσω. Έλα, ρίξε. Γιαγιά, δεν μ' αρέσουν τα φιδάκια. Γιατί, μωρό μου? Φοβάμαι. Μην είσαι χαζούλικο. Αυτά φοβούνται πιο πολύ από σένα. Άμα δεν τα πειράξεις δεν σε πειράζουν. Εμένα ξέρεις ποια ζωάκια μου αρέσουνε. Το αρκουδάκι, το γατάκι και το καμιστεράκι. Τι σ' αρέσει βρε από το ποντίκι, μπράξ. Μη λες τέτοια του παιδιού. Αναστασία, που θα πας στο δωματιάκι σου, μωρό μου, να μιλήσω εγώ λίγο με τη Γιαννιούλα? Άντε, μωρό. Λοιπόν, πώς πάει ο έγγαπος βίος? Είναι καλός και τρυφερός. Κι εγώ είμαι πολύ τυχερή. Νιώθω πως μ' αγαπάει αυτός ο άνθρωπος. Αισθάνομαι περίεργα, ξέρεις. Πρώτη φορά υπάρχει κάποιος να μ' αγαπάει. Να σου πω, μα πάρ' το να φύγετε από εκεί μέσα. Δεν μ' αρέσει που είσαστε εκεί. Να νοικιάσουμε ένα ωραίο σπίτι, να έχεις το δικό σου νοικοκυριό, θα είναι καλύτερα για τους δύο, πίστεψέ με. Δεν ξέρω, Λίνα. Είναι οι φίλοι μας εκεί. Έχουμε συνηθίσει εκεί μέσα. Δεν λέω, έχεις δίκιο, αλλά δεν έχουμε και λεφτά. Ξέρω κι εγώ. Λεφτά υπάρχουν, μαμάρ, και να τα αποφασίσετε εσείς. Καινούρια ζωή δεν ξεκινήσατε. Κάντε την καινούρια. Καλά. Θα μιλήσω στο Μιχάλη και θα δούμε. Άργησα. Θα με σκοτώσει ο άντρας μου. Ναι, όμως αφήστε λίγο ελεύθερο το πόδι, κύριε Μπάμπη μου. 2-3 κινήσεις θα κάνουμε και θα τελειώσουμε. Αν αισθανθείτε κάποια ενόχληση θα μου το πείτε. Πονάω, σας το λέω. Ο γιατρός που είναι γιατρός. Ο γιατρός μου είπε να έρθω να σας κάνω τη φυσιοθεραπεία. Δεν είναι δική του δουλειά, είναι δική μου.
Ναι, αλλά ο γιατρός δεν πονάει, εγώ πονάω. Θα το φτιάξουμε όλα. Ελένη! Έλα, τι είναι μπαμπή μου, τι είναι? Κύριε Ιάσονα, μπορώ να σας πω? Κάτσε βρε πουλάκι μου να σε κάνει καλό ο γιατρός, μην κάνεις σαν παιδάκι. Ρε παιδάκι μου, σε παρακαλώ, φτιάξε με ένα τσαγάκι να πάρω ένα παυσίπονο. Α, εντάξει. Άντε, μπράβο. Εντάξει. Ανούλα, πάω κάτω να φέρω ένα τσάι. Εσύ του νου σου εδώ. Έτσι που λέτε λοιπόν κύριε Μπάμπη μου, καταλαβαίνω ότι φοβάστε μήπως πονέσετε, αλλά τι να κάνουμε, πρέπει να γίνουν αυτές οι ασκήσεις. Τα ίδια μου έκανε και ο Αμανατίδης. Ποιος Αμανατίδης? Ο ποδοσφαιριστής του Θρύλου. Τι σχέση έχεις εσύ με το Θρύλο? Τους κάνω φυσιοθεραπεία. Και δεν μου το λες στο σύνορα, Χριστιανέ μου. Έλα τώρα, κάνε ό,τι θέλεις. Τι είχε πάθει ο Αμανατίδης? Ο Αμανατίδης που λέτε είχε πάθει τη μέση του κι αυτό σαν και εσάς. Και πήγαινα κάθε μέρα και του έκανα ακριβώς τις ίδιες ασκήσεις που θα κάνω και σε εσάς. Ναι, αλλά εμένα πονάει η μέση μου. Γιατί μου πιλατεύει το πόδι? Γιατί όλα τα νεύρα που περνάνε από τη μέση καταλήγουν στα πόδια. Δεν νιώθετε ανακούφιση? Ναι, πώς. Με ανακουφίζει βέβαια. Δεν μου λες ο Κούλης είναι καλό παιδί? Ο Καραταηδής? Ναι. Πώς, μια χαρά. Καλό. Η Βαρβάρα στη διεύθυνση. Η Βαρβάρα στη διεύθυνση. Έλα. Ορίστε. Πάρε αυτό, βγάλε το φωτοτυπίες και μοίρασέ το σε όλους τους γέρους. Βάλε και ένα στον πίνακα ανακοινώσεων. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ο καινούριος κανονισμός του Ιδρύματος και θα τηρείται αυστηρά. Άντε γιατί αρκετά γίναμε εδώ μέσα, μπάτε σκυλαλέστε. Ό,τι θέλουνε κάνουνε. Όποτε θέλουνε μπαίνουν, όποτε θέλουνε βγαίνουνε. Κομμένα όμως όλα αυτά. Τέρμα. Θα τηρείται ο κανονισμός. Επισκεπτήριο κάθε Κυριακή. Κάθε Πέμπτη έξοδο και κάθε Τετάρτη επισκέψεις από τους γιατρούς και μόνο. Κατάλαβες, κολοχανίο το κάναμε εδώ μέσα, δεν είναι γυροκομείο. Έχεις ακούσει εσύ μωρέ να παντρεύονται σε γυροκομείο? Στο βιβλίο Γκίνες θα μας γράψουνε. Κάνετε και αύξηση 180.000 δραχμές. Ναι, γιατί? Έχεις πρόβλημα? Μα για να κάνετε αύξηση πρέπει να προσφέρετε και κάτι παραπάνω. Δεν κατάλαβα. Σε βάλανε οι γέροι δικηγόρο τους? Μα θα με ρωτήσουνε, κυρία Μεταξά. 180.000 δραχμές είναι πολλά χρήματα για αυτά που προσφέρουμε εδώ μέσα. Τι να κάνουμε, ανέβηκε το κόστος ζωής. Εκτός και αν δεν θέλεις να κάνουμε αύξηση, να απολύσω εσένα. Θες? Άλλο ένα ρεσιτάλ της κυρίας Μεταξά. Αυτή δεν συμμαζεύεται, ρε παιδί μου. Το φασιστό μούτρο τι μας έκανε πάλι. Η κατάσταση πια νομίζω ότι στριμώχνεται πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε κι εσείς, αλλά όσο και αν είναι χάλια τα πράγματα εδώ μέσα, εκείνο που δεν αντέχεται είναι η Μεταξά. Πάντως η κατάσταση είναι απαράδεκτη. Ακούστε καλά τι θα σας πω. Δεν ξέρω τι έχετε εσείς υπόψη σας, αλλά εγώ νομίζω ότι πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να ξεμπερδεύουμε από δάφτη μια και καλά. Καλά. Όταν γίνω καλά και σηκωθώ, θα της ρίξω ένα χέσιμο που θα είναι όλο δικό της. Καλά τώρα Μπάμπη μου και εσύ μη συγχύζεσαι. Θα φύγουμε από εδώ μέσα. Η τελευταία αμφιβολία που είχα, ύστερα από αυτό το κολόκατο, μου φύγει. Στο κάτω-κάτω τι είμαστε? Έχουμε κανονισμούς, όρους, υποχρεώσεις. Αυτό μου είπε και η κόρη μου το πρωί. Να πάμε στη δικό μας σπίτι. Αυτό ήθελα να σου πω αυτή τη στιγμή. Μου λείπει αυτό. Ποτέ στη ζωή μου δεν ευχαριστήθηκα ένα δικό μου σπίτι. Θέλω να πηγαίνω κάπου, να βάζω το κλειδί στην πόρτα,
να ανοίγουν από το δικό μου χώρο. Και τελείωσε. Θα νοικιάσουμε σπίτι. Αυτό είναι λυπηρό. Πάρα πολύ λυπηρό. Για σας βέβαια ίσως είναι καλύτερα, αλλά για μας που θα σας χάσουμε είναι λυπηρό. Θα πέσει και η ψυχολογία των άλλων. Το καταλαβαίνω. Αλλά και εμείς δεν μπορούμε να ζούμε με αυτόν τον τρόπο. Μακάρι να ήμασταν κάπου όλοι μαζί, ο καθένας με το σπίτι του. Αλλά εγώ δεν μπορώ να συνεχίσω έτσι. Όταν πρωτοσκεφτήκαμε να φύγουμε, το απορρίψαμε. Γιατί θα χάναμε τη συντροφιά σας. Θα χαλάγαμε την παρέα. Εγώ προσωπικά νιώθω ότι αφήνω μια οικογένεια. Αλλά το καταλαβαίνω και τον Μιχάλη. Μακάρι να μπορούσαμε να φύγουμε όλοι. Μπορούμε.